Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα το Nexton, το Mini Nexton, το box. Δεν έχω ξανασχοληθεί άλλη φορά με αυτό του είδους το τσιγάρο. Θα το μελετήσουμε παρέα. Λοιπόν, εδώ έχει το δείκτη του υγρού. Εδώ πέρα είναι ο δείκτης, ημερομηνία, ώρα, πόσο υγρό έχει ακόμα, πόσο ρεύμα μας δίνει η μπαταρία. Είναι το ρεύμα που μας δίνει είναι στο 3,4, 3,7 και 4 βολτ. Εδώ είναι το μπουτόν. Όταν ανάβει το μπουτόν μας δείχνει πόσες εισπνοές έχουμε κάνει και μας δείχνει και την μπαταρία. Εδώ είναι το atomizer. Από ό,τι βλέπω μάλλον πρέπει να είναι στο 510. Από κάτω έχει την τρύπα για να μπαίνει το βίσμα για φόρτωση. Το βίσμα είναι όπως είναι της Nokia, το λεπτό. Ας ανοίξουμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, έτσι είναι το εσωτερικό του. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ είναι η μπαταρία. Εδώ είναι η μπαταρία. Εδώ είναι η πλακέτα. Και εδώ είναι η βάση . Εδώ είναι το atomizer. Εδώ κάτω είναι το φύς. Εδώ είναι το φύς του ρεύματος. Όμορφη και απλή κατασκευή. Η πλακέτα με τα τρανζίστορ επάνω.
Είναι μια όμορφη κατασκευή, απλή. Βέβαια υπάρχει πρόβλημα όταν θέλουμε να φορτώσουμε. Πρέπει να έχουμε και ένα δεύτερο για να μην μένουμε στο κενό. Να καταλήξουμε στο κάπισμα δηλαδή. Μπορούμε να το βάλουμε όταν είμαστε στον υπολογιστή, να το βάλουμε στον υπολογιστή, να το συνδέσουμε για να μην μας ξεφορτώνει την μπαταρία. Θα το δοκιμάσω και μετά από μία εβδομάδα θα ξαναλέμε, αν και μία πρώτη γνώμη είναι ότι θα έπρεπε να είχε λίγο πιο σφιχτή τζούρα για μένα. Αυτά. Θα τα ξαναπούμε πιστεύω.